νέων στην Ελλάδα το έφερε ένας θείος μου από την Αμερική, 1930, και είχε πάρει στη δουλειά τον πατέρα μου. Από το 1934 ασχολείται η οικογένεια με το νέο. Τότε υπήρχε δουλειά, καινούρια τέχνη ήταν στην Ελλάδα, υπήρχαν μαγαζιά, υπήρχε κόσμος, δουλεύανε, ήταν ωραίες δουλειές. Με νέων ήταν πάνω στις ταράτσες της πολυκατοικίας που το βράδυ όταν ανάβανε έφυγε όλη η ομόνια. Μου άρεσε αυτή η δουλειά, ήταν καλλιτεχνική δουλειά. Καταρχήν την κάναμε λίγη, τώρα έχει τελειώσει, μάλλον προς τα εκεί πάει. Θα ήθελα να ασχοληθούν νέοι άνθρωποι, αλλά να υπάρχει δουλειά. Αν δεν έχει δουλειά, με τι κίνητρο άλλος θα ασχοληθεί. Εν τω μεταξύ, για να μάθει κάποιος αυτή τη δουλειά είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Να μπορείς στο χέρι σου να πιάνεις το γυαλί, να το πλάθεις, να το λιώνεις, να το φυσάς, να το φτιάχνεις στα μέτρα του που το θέλεις. Αυτό είναι το πιο δύσκολο. Η διαδικασία του είναι, παίρνουμε μια σωλήνα η οποία είναι μια διάφανη σωλήνα, τη βάφουμε στο χρώμα που θέλουμε, έχουμε ένα σχέδιο και βάσει του σχεδίου που έχουμε με τη φωτιά γυρίζουμε το γράμμα που θέλουμε πάνω στο σχέδιο. Μετά το κλείνουμε αεροστεγός και το γεμίζουμε, μετά το βάζουμε στην αντλία, την αντλία κενού, η οποία τραβάει τον αέρα που έχει μέσα τη σωλήνα, και όταν κάνει κενό τότε βάζουμε το αέριο, πάρουμε σε δύο σωλήνες, μία νέων μία αργών, αναλόγως στο χρώμα που θέλουμε βάζουμε το αέριο. Πρώτη φορά ανάβει, η νέων ανάβει όταν τη βάζουμε στην αντλία. Εκεί τότε, επειδή έχει ψηλή τάση στους ακροδέκτες, έχει γύρω στα 15.000 βολ, εκεί το ανάβει ο αέρας που έχει μέσα, με την υψηλή τάση. Τραβάει βέβαια η αντλία και όσο αραιώνει ο αέρας που έχει μέσα, τόσο θερμαίνεται βέβαια και μετά κάνει κενό. Όταν κάνει το κενό, μετά τη γεμίζουμε. Εργαστήρια που κάνουν νέων, μέχρι πέρυσι ήταν γύρω στα 8-9, φέτος έχουν μείνει η μισή. Εδώ πριν από 3-4 χρόνια ήμασταν 3 μαστόροι που φτιάχνουμε νέο. Τώρα θα το ξεπεράσουμε, σχετικό είναι, δεν ξέρω. Ελπίζουμε. Τους κυβερνώντες, να δούμε τι θα κάνουν, και τους Ευρωπαίους.